Αλλάζουμε και πάλι θέμα, αλλάζουμε και πάλι κλίμα. Παρέμβαση για το κτηματολόγιο έκανε το επιμελητήριο, το τεχνικό επιμελητήριο Ανατολικής Κρήτης. Δεν επαρκούν οι προθεσμίες για να εξεταστούν ακίνητα. Σωστά, κύριε Χωραφά, πρόεδρος ΤΕΤΑΚ, να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Βεβαίως και μπράβο σε εσάς που αναφέρετε αυτό το ζήτημα, το κρίσιμο ζήτημα του κτηματολογίου, διότι είναι η περίοδος του αρχικού ελέγχου. Είναι η πρώτη φορά τώρα που οι πολίτες μπορούν να ελέγξουν αυτά που δήλωσαν το προηγούμενο διάστημα. Έχει ξεκινήσει από 26 Απριλίου η προανάρτηση για το νομό Ηρακλείου. Προθεσμία μέχρι... Μέχρι 16. Και αφορούν περιοχές, κύριε Χωραφά, Δήμος Φεστού, Γόρτινας, Αρχανών, Αστερουσίων. Γόρτινας, Μινώα, Παιδιάδου και Βιάνου. Και Βιάνου. Θεωρούμε ότι το χρονικό διάστημα δεν είναι επαρκές, καθώς παρατηρούνται ήδη από τους πρώτους ελέγχους έτσι, αρκετά λάθη, όπως συνηθίζεται σε τέτοιες μελέτες μεγάλου εύρους. Και παρόλο που είχαμε προειδοποιήσει τον κόσμο και είχαμε συστήσει το να έχουν οι περισσότεροι εξαρτημένα τοπογραφικά διαγράμματα από μηχανικούς ώστε να βοηθήσουν τον ανάδοχο του κτηματολογίου στο έργο του, τελικά πολλές υποθέσεις δεν έγιναν με αυτόν τον τρόπο, έγιναν λίγο πιο πρόχειρα και παρατηρούνται έτσι πολλά ασφάλματα. Θεωρούμε ότι θα χρειαστεί περισσότερο διάστημα για να γίνει καλύτερη επεξεργασία. Καλύτερη επεξεργασία, επειδή τώρα ο κόσμος ζητά από τους μηχανικούς να ελέγξουν όλα αυτά που δηλώθηκαν στο προηγούμενο διάστημα και επειδή αυτή η περιοχή έχει πάρα πολλά δικαιώματα, έτσι περισσότερα από άλλους νομούς. Το εύρος λοιπόν είναι τέτοιο και η περίοδος μπορούμε να πούμε τέτοια, καθώς δύσκολα συλλέγονται στοιχεία αυτή την περίοδο. Μέχρι τώρα είχαμε τα ζητήματα του κορονοϊού που επιβάλλουν μία παράταση. Ελπίζουμε ότι θα δοθεί. Παρόλο που έχουμε ενημερωθεί ότι σε άλλες περιοχές της Ελλάδας δεν δόθηκε. Μάλιστα, στην σχετική επιστολή αναφέρεται και την ανάρτηση των δασικών χαρτών. Στέκεστε και εκεί. Να σας εξηγήσω γιατί στεκόμαστε, διότι αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα στις δηλώσεις του κτηματολογίου, δηλαδή κάποιος δεν μπορεί επακριβώς να εξακριβώσει τα όρια του, επειδή ο δασικός χάρτης πέρασε, καταχωρήθηκε μέσα στο κτηματολόγιο και έτσι πολλές από τις εκτάσεις που θεωρούνταν ιδιωτικές φαίνονται να ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Βεβαίως μπορεί να έχουμε την δήλωση του Υπουργού Ενέργειας και Περιβάλλοντος του κ. Σκρέκα ότι στην Κρήτη θα φροντίσει να υπάρξει σχετική διάταξη ώστε το τεκμήριο κυριότητας του ελληνικού δημοσίου να μην υπάρξει, όμως επειδή προς το παρόν δεν έχει θεσμοθετηθεί αυτή η τροποποίηση, δηλώνονται ως δημόσιες αυτές οι εκτάσεις, οπότε ακόμα περισσότερα προβλήματα για τον έλεγχο των συντεταγμένων προκύπτουν για τους πολίτες. Μάλιστα. Για αυτούς τους λόγους θεωρούμε ότι είναι απαραίτητη μία παράταση. Μάλιστα. Εν αναμονή λοιπόν της ανταπόκρισης του Υπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας στο αίτημά σας. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Χωραφά. Πάντα στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.